η εξάπλωση των Τούρκων και οι τελευταίες προσπάθειες για ανάσχεσή τους. Η αδυναμία του Βυζαντίου. Η κατάσταση στο Βυζαντινό κράτος που ανασυστήθηκε από τον Μιχαήλ τον 8ο τον Παλαιολόγο. Το Βυζαντινό κράτος που ανασυστήθηκε από τον Μιχαήλ τον 8ο γνώρισε, κυρίως χάρη στην ευφυή διπλωματία του αυτοκράτορα, μια τελευταία αναλαμπή που διήρκησε ως τα μέσα του 14ου αιώνα. Ωστόσο, οι εμφύλοι πόλεμοι έφεραν γρήγορα την οικονομική και στρατιωτική κατάρρευση. Το νόμισμα υποτιμήθηκε. Η βαριά φορολογία και η εξαθλίωση προκάλεσαν επαναστάσεις του λαού και της μεσαίας τάξης κατά των ευγενών, τόσο στη Θεσσαλονίκη όσο και στην Ανδριανούπολη. Ο Ανδρώνικος ο Δεύτερος μείωσε τη δύναμη του στρατού και του στόλου και οι ξένοι μισθοφόροι κυριάρχησαν. Συμπέρασμα: η άλλοτε κρατεά αυτοκρατορία έγινε τώρα μια αδύναμη αυτοκρατορία των στενών, που εύκολα καταλύθηκε από τους Οθωμανούς. Β. Οι Οθωμανοί και οι κατακτήσεις τους. Ποια ήταν η προέλευση των Οθωμανών, γιατί ονομάστηκαν έτσι? Οι Οθωμανοί ήταν μια τουρκική φυλή διαφορετική από τους Σελτζούκους Τούρκους. Ήταν Ασιάτες νομάδες που μετανάστευσαν σε μια περιοχή κοντά στην Προύσα. Οι Οθωμανοί οργανώθηκαν αρχικά από τον Σουλτάνο ηγεμόνα Οθμάν ή Οσμάν, στον οποίον οφείλουν και το όνομά τους. Ποιοι παράγοντες συντέλεσαν στην αύξηση της δύναμης και της επέκτασης των Οθωμανών? Οι Οθωμανοί ισχυροποιήθηκαν πολύ γιατί πρώτον εκμεταλλεύτηκαν την κατάργηση των Βυζαντινών ακριτών μετά το 1261. Δεύτερον, αξιοποίησαν τον Ισλαμικό θεσμό των Γαζίδων, δηλαδή των φανατικών μαχητών του Ισλάμ, για να αποκλείσουν και να εξαναγκάσουν μετά από μακροχρόνια πολιορκία τις ελληνικές πόλεις σε παράδοση. Έτσι κατέκτησαν βαθμιαία όλη τη Μικρά Ασία. Τρίτον, στρατολογούσαν χριστιανόπαιδα, παιδομάζωμα, για να ενισχύσουν το στρατό τους. Έτσι συγκρότησαν ένα επίλεκτο σώμα, τους γενιτσάρους, γενή τσαρός, νέος στρατός. Τέταρτον, οι βαλκανικοί λαοί ήταν διαιρεμένοι και στα μέσα του 14ου αιώνα, όταν οι Οθωμανοί πέρασαν στην Ευρώπη και κατέκτησαν την οχυρή Καλύπολη 1354, ιτήθηκαν από τις υπέρτερες δυνάμεις των Οθωμανών. Στη μάχη του Κωσυφοπεδίου 1389 οι Σέρβοι νικήθηκαν και αναγνώρισαν την Οθωμανική επικυριαρχία. Γ. Προσπάθειες ανάσχεσης των Οθωμανών. Ποιοι λόγοι απέτρεψαν προσωρινά την κατάληψη του αδύναμου Βυζαντινού κράτους από τους Οθωμανούς? Στις αρχές του 15ου αιώνα οι Μογγόλοι εισέβαλαν στη Μικρά Ασία και κατανίκησαν τον Σουλτάνο Βαγιαζίτ στη μάχη της Άγκυρας 1402. Η ήττα προκάλεσε βαθιά κρίση στο Οθωμανικό κράτος και έδωσε παράταση ζωής στο ετοιμόρροπο Βυζάντιο. Ποια ήταν η τελευταία προσπάθεια που έκαναν οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες, δηλαδή οι Παλαιολόγοι, για να σώσουν την Κωνσταντινούπολη? Κατά τον τελευταίο αιώνα πριν την άλωση, 14ο αιώνα, οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες ταξίδεψαν
για βοήθεια στη Δύση. Ο Ιωάννης ο VIII ανανέωσε στη Σύνοδο Φεράρας αρχικά και μετά Φλωρεντίας την ένωση, δηλαδή την υποταγή της Ορθόδοξης στη Ρωμαϊκή Εκκλησία, που πρώτος είχε αποδεχθεί στην Σύνοδο της Λιών ο Μιχαήλ ο VIII. Αποτελέσματα της Συνόδου Φεράρας Φλωρεντίας. Η υποχώρηση αυτή δεν έγινε δεκτή από το λαό και αποδείχθηκε τελικά μάταιη, καθώς το Βυζάντιο έμεινε απροστάτευτο στα κατακτητικά σχέδια των Οθωμανών.